Ποια είναι τα είδη μπαταριών? Οι μπαταρίες χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες: πρωτογενείς μπαταρίες, που είναι μη επαναφορτιζόμενες, και τις δευτερογενείς μπαταρίες, που είναι επαναφορτιζόμενες. Στις πρωτογενείς μπαταρίες κατατάσσουμε τις μπαταρίες ψευδαργύρου άνθρακα, ψευδαργύρου χλωριδίου, αλκαλικές μαγανίου, ψευδαργύρου αέρα και αργύρου. Οι πρωτογενείς μπαταρίες χρησιμοποιούνται σε μια μεγάλη ποικιλία συσκευών που μπορούμε να βρούμε στο σπίτι μας, όπως είναι τα κομπιουτεράκια, τα τηλεκοντρόλ και τα ρολόγια. Στις δευτερογενείς μπαταρίες κατατάσσουμε τις μπαταρίες νικελίου καδμίου, μολύβδου, λιθίου και νικελίου μετάλλου υδριδίου. Από τις δευτερογενείς μπαταρίες, η πιο συνήθις στην καθημερινή μας ζωή είναι η μπαταρία λιθίου, που χρησιμοποιείται στις επαναφορτιζόμενες συσκευές μας.